Αυτοί οι 5 δεν μασάνε. Δεν τους πειράζει καθόλου που ήρθαμε μέσα. Ωραία, τους έχουμε βγάλει και 50 φωτογραφίες. Αυτά είμαστε. Δεν θα με ζητήσει τα δικαιώματα. Τραβάει και βίντεο. Και αυτό το κυτρινάκι που έχει κάτω από τα αυτή της είναι μαρκάρισμα. Ναι, είναι μαρκάρισμα, γιατί αυτά τα ζώα κόντευαν να εξαφανιστούν κάποια στιγμή. Μάλιστα στην Βόρεια Ελλάδα ειδικά είχαμε πάρα πολλούς μεροβούβαλους παλιά. Θυμάμαι για τη δεκαετία του 50. Α, μας κοιτάει. Θανάση τράβατα. Και δεν τι κάνει. Μόνο μεροβούβαλους. Κάποια στιγμή ήρθαν. Και τι κάνει, βάζει το κεφάλι από κάτω και μετά βγάζει. Μπουρμπουλιθρές. Ναι, και κάνει Στη μπουρμπουλί. δεκαετία του 60 ήρθαν οι Ιταλοί στην Ελλάδα και ανταλλάζανε αγελάδες με μεροβούβαλους. Οι αγελάδες είναι πιο παραγωγικές και σε κρέας και σε γάλα. Και πήρανε πάνω από 100.000 μεροβούβαλους στην Ελλάδα. Τι λέτε τώρα. Γιατί από το γάλα του μεροβούβαλου, παιδιά, γίνεται και μοτσαρέλα. Α, γι' αυτό. Αυτό. Έξυπνος Ιταλός. Ενώ μια αγελάδα, ειδικά αυτές που είναι οι ευρύδες διασταυρωμένες σειράτες, μπορεί να φτάσει στα 30 κιλά παραγωγή γάλα την ημέρα. Ένας μεροβούβαλος στην καλύτερη τα 8 κιλά. Κοίτα, μας κοιτάει ο τύπος έτσι. Ωραίος είναι. Αυτό δεν είναι πολύ άνετο. Είναι πώς τον είπες, Αμάσικο. αμάσιμος. Έτσι. Τώρα κάτσε από τη διάρκεια.